μανιάρα και δεν κάνει για πολλούς. Βέντι μου, καλή όρεξη. Γιατί βιάστηκες να μην του βγάλεις, ρε. Δεν πλήθηκε. Δεν στράγγες. Τι δεν στράγγες καλά, ρε. Όχι, δεν λέω ακόμα, ρε. Έλα λίγο. Τι ώρα θα ξυπνήσουμε το πρωί? 6 ώρα. 6 ώρα. Θα ανέβω πάνω. Να μιλήσουμε. 6 ώρα Οπα, για να φύγεις τώρα. γυρίζω. Σε λίγο. Θα πάω να φέρω το σκυλί μας. Τι έπαιζες? Θα φέρω το σκυλί. Το σκυλί έφεσαι εδώ. Να δει λίγο τα γατσίκια να...